Έλα. Έλα. Σε καμίσω, τώρα έχεις γελά. Πού είσαι, χαμογέλα. Τριαντάφυλλα. Μόνος σου δεν είπες ρε μαλάκα. Όχι ρε. Μόνος σου είπες. Ωραία που όχι ξανά τον απάνω. Όχι, α! Με βλέπουμε εδώ τα παιδιά μου. Το κάνεις. Τα παιδιά σου, πού είναι τα παιδιά. Άντρας είσαι εσύ, πώς παντρεύτηκες. Να, φύγε από εκεί μέσα ρε, φύγε από εκεί. Κλαίει, Είσαι κάμερα. δεν παράς το ένταση. Μαλάκα μόνος είπες. Μαλάκα μαγκέστηκα. Πάλι δάχτυλο τον έβαλε. Πάλι δάχτυλο τον έβαλε. Άι!